Πολιτικό βαρόμετρο μέρος δεύτερο. Στη σημερινή εκπομπή σας θυμίζω ότι βάζουμε στο επίκεντρο τα θέματα της τεχνολογίας, τα θέματα της τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό το ραγδαίων εξελίξεων που δεν είμαι πολύ σίγουρη, δεν ξέρω, γιατί δεν γνωρίζω το αντικείμενο και το πεδίο, αν είναι εύκολο να τις παρακολουθήσουμε και να δράσουμε, να συγχρονιστούμε με αυτές. Στο πρώτο ημίωρο είχα την ευκαιρία και συνομίλησα με τον Υπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης για μια σειρά θεμάτων που άπτονται του Υπουργείου του. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τα ίδια θέματα, μένουμε δηλαδή στο ίδιο πεδίο προφανώς, αλλά με έναν ακαδημαϊκό. Με έναν άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά, νομίζω, και τα θέματα των προσωπικών δεδομένων και τα θέματα της τεχνητής νοημοσύνης και τα θέματα της κυβερνοασφάλειας. Τον ευχαριστώ θερμά που είναι ξανά μαζί μου απόψε στην τηλεόραση Κρέτα. Είναι ο κύριος Βαγγέλης Παπακοσταντίνου, καθηγητής δικαίου δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο των Βρυξελών. Κύριε Παπακοσταντίνου, καλησπέρα από το Ηράκλειο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή χρονιά και δημοσίως εύχομαι. Καλησπέρα κύριε Πεντεδήμου, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πολύ χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Χρόνια πολλά σε όλους. Αμήν. Με υγεία, όλα τα καλά και δημιουργικά να είναι και δημιουργική να είναι και η νέα χρονιά, εύχομαι. Και για τους ανθρώπους και για τα ρομπότ. Και για τα ρομπότ, ορίστε. Μου δίνετε ωραίες πάσες με το καλησπέρα. Κύριε Παπακοσταντίνου, θα ξεκινήσω τώρα λίγο από την μεγάλη εικόνα. Γιατί θέλω, επειδή τα γνωρίζετε τα θέματα αυτά, λίγο να μάθω κι εγώ περισσότερα. Είναι όντως έτσι όπως το νιώθω εγώ, ότι αυτές οι εξελίξεις που αφορούν στην τεχνητή νοημοσύνη, σε αυτό που λέμε τεχνολογία στη μεγάλη εικόνα, είναι τόσο ραγδαίες και γρήγορες, που είναι ίσως δύσκολο, δεν ξέρω, θα μου πείτε εσείς. Εννοώ ο βηματισμός μας δεν πρέπει να είναι πολύ γρήγορος για να συγχρονιστούμε με αυτές? Η απάντηση, όπως θα περιμένατε και από νομικό άλλωστε, είναι αναλόγως. Είναι γρήγορες εξελίξεις, είναι η αλήθεια, αλλά δεν είναι ανάγκη να είμαστε και στην αιχμή των εξελίξεων αν πρόκειται να τις ρυθμίσουμε. Αν πρόκειται να αναπτύξουμε τεχνολογίες, άλλος δηλαδή συνομιλητής σας θα έλεγε ότι ναι, πρέπει να είμαστε στην αιχμή των τεχνολογιών και να παραπονιόταν ίσως γιατί η Ευρώπη είναι τόσο πίσω. Θα μπορούσαμε να το δούμε αργότερα αυτό. Αλλά όσον αφορά τη ρύθμιση, επειδή αυτή η κουβέντα γίνεται συνεχώς το 1990, τότε με τα προσωπικά δεδομένα και πώς δεν ακολουθούμε το ίντερνετ, τότε ανακαλύπταμε το ηλεκτρονικό εμπόριο και τέλος πάντων όλα αυτά που τώρα τα ξέρουμε και τα θεωρούμε ήδη δεδομένα, δεν είναι απαραίτητο κατά τη γνώμη μου η ρύθμιση να ακολουθεί κατά πόδα στην τεχνολογία. Καλύτερα να την αφήσουμε να ξεμακρύνει λίγο, να δούμε πώς περίπου θα λειτουργήσει και μετά να τη ρυθμίσουμε. Δηλαδή, εκ προημίου δύσκολα θα ρυθμίσεις. Ναι. Βέβαια, τώρα θα αναρωτιόταν κάποιος, και εγώ ίσως για να σας τσιγκλίσω και λίγο, θα έρθω να πω ότι αν ρυθμίσεις όμως. Εντάξει, προφανώς την ώρα εκείνη δεν μπορείς εύκολα, έχετε δίκιο. Πρέπει να δεις πώς λειτουργεί κάπως κάτι για να το ρυθμίσεις. Αλλά αν εντωμεταξύ αυτό σε ξεπεράσει και η ρύθμιση τελικά καταστεί μη εφαρμόσιμη, κύριε Παπακοσταντίνου. Ναι, υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, πολύ καλά το λέτε, και γι' αυτό το λόγο αυτό που έχουμε κάνει, τουλάχιστον στην ρύθμιση των ψηφιακών τεχνολογιών, είναι ότι έχουμε βάλει σύντομα διαστήματα επικαιροποίησης. Επομένως, κάθε 3 χρόνια, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, γίνεται μια μελέτη επικαιροποίησης, πού βρισκόμαστε, τι έχει λειτουργήσει, τι όχι. Και δεν σας λέω ότι αυτή θα οδηγήσει σε αλλαγή του νόμου εύκολο, γιατί είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουν οι νόμοι, όσο και να δημιουργηθούν καινούργοι σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αλλά τουλάχιστον ανά 3 χρόνια περίπου ξέρουμε πού βρισκόμαστε και τι περίπου μπορεί να γίνει ή πρόκειται να γίνει. Είναι κάτι κι αυτό. Είναι κάτι κι αυτό. Ενώ κανονικά, ξέρετε, κανονικά νομοθεσία δεν λειτουργεί έτσι. Εκδίδεται ένας νόμος και θα διαρκέσει. Δεν λέμε ότι θα αλλάξει σε 3 χρόνια ντε και καλά. Εδώ, σε αυτό το τομέα, έχουμε πολύ σύντομα διαστήματα αντίδρασης. Και όντως απαιτούνται αλλαγές, τροποποιήσεις στη διάρκεια αυτών των ετών. Δηλαδή, όντως οι εξελίξεις είναι τέτοιες που συνήθως χρειάζονται και κάποια αναπροσαρμογή, κύριε Παπακοσταντίνου. Κοιτάξτε, και πάλι αναλόγως στον τομέα, γιατί στα προσωπικά δεδομένα είμαστε περήφανοι εντός εισαγωγικών ότι δεν έχει χρειαστεί να αλλάξουν και τόσα πολλά πράγματα από το 1995 που βγήκε η πρώτη ευρωπαϊκή οδηγία. Δηλαδή και ο γενικός κανονισμός, ο GDPR που δουλεύουμε τώρα, είναι μία μετεξέλιξή της, δεν είναι κάτι ολοκαίνουργιο. Επομένως, οι βασικές αρχές
που αν θέλετε κιόλας διατυπώθηκαν το 1960 και μάλιστα από Έλληνα καθηγητή στη Γερμανία, παραμένουν βασικά οι ίδιες, δεν έχει αλλάξει. Τώρα, αν όμως σκεφτούμε την τεχνητή νοημοσύνη και το μοντέλο που τελικά καταλήξαμε και βάλαμε, δηλαδή κάποια επίπεδα κινδύνων, εκεί θα πρέπει κάθε φορά να δούμε τι καινούριο μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης έχει βγει στην πράξη και να το αντιστοιχίσουμε με το επίπεδο κινδύνου. Επομένως, εκεί μπορεί να χρειαστούν αλλαγές. Αλλά αναλόγως στην αντιμετώπιση. Αναλόγως στην αντιμετώπιση. Σε σχέση με τα προσωπικά δεδομένα, επειδή αναφερθήκατε και στο GDPR, είναι, πώς να το πω, είμαστε πιο ασφαλείς. Τα δεδομένα, τα προσωπικά δεδομένα είναι πιο ασφαλή ή υπάρχουν πια νέοι τρόποι που ίσως εμείς οι πολίτες δεν τους γνωρίζουμε ακόμα καλώς και άρα είμαστε εκτεθειμένοι σε έναν ενδυνάμει κίνδυνο, κύριε Παπακοσταντίνου? Όχι, είμαστε ασφαλείς. Είμαστε ασφαλείς γιατί πλέον έχει οριμάσει και ο νόμος και οι άνθρωποι. Και τελικά είναι η προστασία των προσωπικών δεδομένων, επειδή ο τομέας είναι τόσο ευρύς, δηλαδή καλύπτει και αυτό που κάνουμε τώρα, είναι επεξεργασία προσωπικών δεδομένων. Και το όνομά μου που βρίσκεται στην οθόνη, και αυτό επεξεργασία είναι. Επειδή επομένως καλύπτει τα πάντα, κάθε λεπτό της ζωής μας, τελικά είναι και θέμα κουλτούρας. Δηλαδή στον ίδιο τον άνθρωπο να ξέρει και να προσέχει και να το έχει υπόψη του ότι και ο ίδιος επεξεργάζεται δεδομένα τρίτων και δικά του δεδομένα αποτελούν αντικείμενο επεξεργασίας από τρίτους. Από τη στιγμή που αυτό νομίζω ότι έχει εμπεδοθεί σε όλη την ελληνική κοινωνία, σε όλη την ευρωπαϊκή κοινωνία, νομίζω ότι είμαστε σε ένα καλό στάδιο, με την έννοια ότι κανείς δεν είναι ανυποψίαστος, ούτε δικαιούται να είναι ανυποψίαστος και επιπλέον ότι μετά από 40-50 χρόνια συνεχούς εφαρμογής του νόμου στην Ευρώπη έχουμε λύσει για τα περισσότερα που μπορεί να τύχουν, χωρίς να θέλω να αποκλείσω ιδιαίτερες περιπτώσεις στο μέλλον. Άλλωστε τώρα το πώς εκπαιδεύουμε τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης είναι ένα θέμα που θέλει συζήτηση σε σχέση με τα προσωπικά δεδομένα. Αλλά για τα τετριμένα, τα καθημερινά, αυτά που απασχολούν πραγματικά την καθημερινή ζωή του ανθρώπου, νομίζω εκεί είμαστε εντάξει. Βέβαια, επειδή τώρα μιλάμε για την καθημερινή ζωή του ανθρώπου, εγώ ακόμα δεν είμαι απολύτως σε αυτή την κατηγορία, οφείλω να σας εξομολογηθώ, αλλά πολλοί φίλοι, πολλοί κοντινοί μου άνθρωποι έχουν κάνει την τεχνητή νοημοσύνη μέρος της καθημερινότητάς τους, είτε της προσωπικής, είτε της εργασιακής καθημερινότητας. Εδώ τι μπορούμε να πούμε σε σχέση και με τα προσωπικά δεδομένα ή τα εξατομικευμένα μοντέλα στα οποία αναφερθήκατε? Είναι μια ανάγκη να πάμε εκεί? Δεν ξέρω ακριβώς αν έχουμε πάει, γι' αυτό σας έχω καλεσμένο ούτως ή άλλως για να μου πείτε. Μακάρι. Πρώτα απ' όλα είναι απόψεις μου όλα αυτά και δεν είναι ότι έχουμε ξεκαθαρίσει, γιατί και ακόμα και στο δικό μου το πανεπιστήμιο, αλλά και σε άλλα πανεπιστήμια σε όλη την Ευρώπη, αυτή είναι μια μεγάλη κουβέντα τώρα. Αν θα τα χρησιμοποιούμε τα μοντέλα αυτά, σε τι βαθμό θα τα χρησιμοποιούμε, θα επιτρέπονται στις εξετάσεις, δεν θα επιτρέπονται στις εξετάσεις. Αμερικανικά πανεπιστήμια το έχουν λύσει, εμείς πιο αργά. Αλλά θέλω να σας πω ότι δεν είναι λυμμένα. Επομένως, ό,τι πρόκειται να πω από εδώ και πέρα είναι άποψη. Δεν είναι, και μπορεί μια πολιτική, και ακόμα και στο δικό μου το πανεπιστήμιο, να είναι τελείως διαφορετική από ό,τι θα πω. Επομένως, έχοντας πει αυτά, νομίζω ότι είναι λάθος να συζητάμε αν. Είναι μονόδρομος. Δηλαδή, από τη στιγμή που υπάρχει αυτό το εργαλείο, διατίθεται και στην Ευρώπη. Κάπως πιο περιορισμένο από στην Αμερική, αλλά πάντως διατίθεται. Δεν μπορείς να το αγνοήσεις. Δεν μπορείς να πεις ότι και ξαφνικά εγώ θα συνεχίσω να δουλεύω όπως δούλευαν οι συνάδελφοί μου 50 χρόνια πριν. Θα ήταν αντίστοιχα, ας πούμε, όταν βγήκε το υπολογιστής και επεξεργαστής κειμένου το 1980, να λέγανε οι νομικοί, ξέρετε, εγώ. Οι νομικοί και όλοι οι επαγγελματίες. Ξέρετε, εγώ δεν θα χρησιμοποιώ υπολογιστή, θα συνεχίσω να χρησιμοποιώ γραφομηχανή. Δεν μπορείς να το πεις εύκολα αυτό. Μπορείς, αλλά έχει ένα κόστος παραγωγικότητας. Έχει ένα κόστος ποιότητας της δουλειάς σου και έχει ένα κόστος απόδοσης, δηλαδή δεν είναι κάτι που λέγεται. Μπορείς να πεις με τι όρους να το κάνω, αλλά δεν μπορείς να πεις αν θα το κάνω. Ναι. Τώρα βέβαια, εγώ σας ακούω, συμφωνώ προφανώς μαζί σας, αλλά μου προκαλείτε και μια ανησυχία, γιατί είπατε με ποιους όρους το κάνεις, σε ποια έκταση, ή τα παιδιά μας που μεγαλώνουν, η κόρη μου με την τεχνητή νοημοσύνη. Έχω μια φοβία, μια καχυποψία, γιατί νομίζω ότι δεν είμαστε αρκετά εκπαιδευμένοι. Ήρθε απότομα το ένιωσα εγώ στη ζωή μας. Είναι ένα σπουδαίο εργαλείο, αλλά δεν είμαι βεβαία ότι έχουμε μάθει να το χρησιμοποιούμε, κύριε Παπακοσταντίνου.
Σίγουρα δεν είμαστε εκπαιδευμένοι, όπως ακριβώς δεν ήμασταν εκπαιδευμένοι 15 χρόνια πριν που βγήκε το Facebook, 20. Οπότε και τότε δεν ξέραμε τι είναι τα social media. Νομίζαμε ότι είναι η εγκυκλοπαίδεια καινούργια επί της γης και ότι δίνουν όλες τις απαντήσεις. Τελικά δεν ήταν έτσι, ένα μεγάλο καφενείο. Αλλά μέχρι να το συνειδητοποιήσουμε αυτό, πέρασαν 20 χρόνια που ταλαιπωρήθηκαμε. Και εμείς και η ανθρωπότητα ολόκληρη με αυτά τα θέματα. Οπότε και τώρα, ξαφνικά, που ούτε ένα χρόνο δεν έχουν οι εφαρμογές, οι μεγάλες μηχανές τεχνητής νοημοσύνης, εδώ ξαφνικά έχουμε ένα βοηθό ο οποίος προσφέρεται να γράψει τα κείμενα για μας, να φτιάξει τις παρουσιάσεις μας, να προσέχει εκείνο, ακόμα και τις τιμές στο ίντερνετ, αν υπάρξει κάποια διαφορά, να μας ενημερώσει να κάνουμε την αγορά. Είναι ένα καινούριο εργαλείο που δεν έχει εκδηλώσει ούτε όλες τις δυνατότητές του, ούτε έχει ενσωματωθεί στην καθημερινότητά μας. Είναι κάτι ολοκαίνουργιο. Όμως, σε κάθε περίπτωση η κόρη σας μάλλον χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη για να γράφει τις εργασίες της στο σχολείο. Μάλλον ρωτάει τεχνητή νοημοσύνη και όχι απλά Google Search που κάναμε παλιά για οποιαδήποτε ερώτηση έχει. Διάβαζα τώρα που είπατε Google Search, συγγνώμη σας διακόπτω, διάβαζα κάπου ή άκουσα κάπου από αυτά τα πολλά που ακούω κάθε μέρα, πόσο πολύ έχουν μειωθεί οι αναζητήσεις στο Google Search λόγω προφανώς των μοντέλων AI. Μα είδατε ότι και η Google ίδια στην αρχή έβαλε απαντήσεις AI, κάπως σαν AI, για να αντιμετωπίσει το τσουνάμι που της ερχόταν. Ναι, μα αλλάζει, όλα αυτά αλλάζουν. Βέβαια, με βάση αυτά που λέτε τώρα, αναρωτιέμαι τι θα χρειάζεται όμως αύριο μεθαύριο ο καθηγητής Βαγγέλης Παπακοσταντίνου ή μία δημοσιογράφος Ισότια Πεντεδήμου. Τι λέτε? Θα σας πω, τυχαίνει τώρα επειδή ακριβώς αυτό φτιάχνω μια εισαγωγή για το επόμενο εξάμηνο που ξεκινάει τώρα για τους φοιτητές. Οπότε γράφω μια εισαγωγή και ξεκινάω με αυτό ακριβώς. Γιατί λέω, ποιο είναι το νόημα να γράφω μια εισαγωγή για τα προσωπικά δεδομένα, ας πούμε, όταν οποιοδήποτε από τους φοιτητές μπορεί να μπει σε μια από αυτές τις μηχανές να πει: δώσ' μου μια εισαγωγή 2.000 λέξεων. Γι' αυτό και θα του τη δώσει. Γιατί να το κάνω εγώ? Και η απάντηση που έχω είναι ότι θα το κάνω εγώ και θα το διαβάσει ενδεχομένως κάποιος επειδή εκτιμά τη γνώμη μου. Δηλαδή, αλλιώς, μία γνώμη θα εκφράσει και το ChatGPT ή το Gemini της Google, ας πούμε, στο ίδιο ακριβώς θέμα, έτσι, στο ίδιο ακριβώς αίτημα, φτιάξε μου μια εισαγωγή στα προσωπικά δεδομένα στην Ευρώπη σήμερα. Αλλιώς θα το φτιάξουν εκείνοι, αλλιώς θα το φτιάξω εγώ. Επομένως, θα πρέπει να εκτιμηθεί η άποψή μου, ώστε να προτιμηθεί τελικά αυτό. Το ίδιο και με εσάς. Το πώς εσείς παρουσιάζετε την είδηση σε σχέση με ένα ρομπότ το οποίο μπορεί να βγάλει την είδηση στην οθόνη, θα πρέπει να εκτιμηθεί η δική σας συνεισφορά στην παρουσίαση και στην επεξεργασία αυτής της είδησης, δηλαδή η άποψη τελικά. Γιατί αν το καλοσκεφτείτε και στη μεταφράση, ας πούμε, και οι μεταφραστές πλέον, αφού υπάρχουν αυτά τα εργαλεία, γιατί συνεχίζουμε να μεταφράζουμε βιβλία ή να κάνουμε ανθολογίες, αφού είναι όλα online. Νομίζω ότι η απάντηση είναι στην άποψη, ότι θα εκτιμηθεί η άποψη. Μάλιστα, για να δούμε. Να το δούμε αν θα είμαστε παρέα να τα λέμε σε μερικά χρόνια από τώρα, κύριε Παπακοσταντίνου. Θέλω να έρθω λίγο και στα θέματα που αφορούν την κυβερνοασφάλεια. Έχετε ούτως ή άλλως εκεί μια ειδίκευση, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι, ήθελα λίγο να ρωτήσω τη γνώμη σας και το λέω με την έννοια πια. Θα το βάλω πάλι εγώ στη μεγάλη εικόνα, δίνοντας εσάς το λόγο αμέσως. Πολλά συμβαίνουν στο παγκόσμιο χάρτη, στην παγκόσμια σκακέρα. Πολλά ακούμε περί υβριδικών επιθέσεων, περί διαφόρων. Προσφάτως είχαμε και εμείς μια αναστάτωση εδώ στο FIR της Αθήνας. Φαντάζομαι ότι το γνωρίζετε, το οποίο μας προξένησε μια ανησυχία. Τι γίνεται με αυτά τα θέματα? Κάποτε μου είχατε πει παλιότερα που είχαμε συναντηθεί ότι ποτέ δεν μπορεί να είσαι σίγουρος ότι είσαι 100% ασφαλής. Φαντάζομαι θα μου πείτε το ίδιο και σήμερα, Ισχύει. Έτσι είναι. Αυτό που έχει αλλάξει είναι ότι η Ευρώπη ουσιαστικά είναι σε πόλεμο. Δηλαδή, μπορούμε να το αγνοούμε, μπορούμε να πούμε ότι όχι δεν είμαστε, μπορεί να θέλουμε να σκεφτόμαστε ότι δεν είμαστε, αλλά είμαστε. Εμείς είχαμε προβλήματα εκεί, οι χώρες της Βαλτικής έχουν προβλήματα με τα καλώδια, στις Βρυξέλλες είχαν προβλήματα με το αεροδρόμιο. Όλες αυτές είναι επιθέσεις από κάπου, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Επομένως, δεν είμαστε μία χώρα, είμαστε μία ήπειρος σε εμπόλεμη κατάσταση. Αυτό που έχει αλλάξει και αυτό που θα πρέπει να βγάλουμε από το μυαλό μας είναι ότι μην κάνουμε το λάθος που κάνανε οι στρατηγοί του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, που πολεμήσανε τον προηγούμενο πόλεμο. Ήταν έτοιμοι
η μη Γερμανία εννοώ. Ναι. Ήταν έτοιμοι να πολεμήσουν τον προηγούμενο πόλεμο και βρέθηκαν προεκπλήξεων. Επομένως και εμείς τώρα έχει αλλάξει η κατάσταση. Έχει αλλάξει, το βλέπουμε και στην Ουκρανία, το βλέπουμε όμως και στην καθημερινότητά μας πλέον και σε κάθε μία από τις ευρωπαϊκές χώρες. Έχει αλλάξει η κατάσταση. Χρειάζεται προσοχή, χρειάζονται ενοποιημένες προσπάθειες, οι οποίες αυτό είναι που γίνεται. Δηλαδή αυτό ήθελα να σας πω. Ότι αυτό που έχει γίνει πλέον αντιληπτό είναι ότι οι προσπάθειες, το πρόβλημα είναι κοινό. Απλά μπορεί να χτυπήσει σε καλώδια στη Λιθουανία ή σε εμάς στο FIR, αλλά κοινό είναι το πρόβλημα. Και πλέον και κοινή πρέπει να είναι η λύση, γιατί δεν μπορεί να είναι και διαφορετικά. Επομένως, γίνεται μια προσπάθεια σε ευρωπαϊκό επίπεδο και να ληφθούν κεντρικά μέτρα και να είμαστε λίγο καλύτερα προετοιμασμένοι. Παρότι και πρέπει να σημειώσουμε ότι νομοτεχνικά, νομικά δεν είναι δουλειά της Ευρωπαϊκής Ένωσης η ασφάλεια, είναι η ενιαία αγορά, έτσι. Δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι το αυτονόητο εργαλείο εντός εισαγωγικών για να αντιμετωπιστεί η κρίση, εκεί θα πάμε, έτσι κι αλλιώς. Το ίδιο συμβαίνει και με τις πλατφόρμες και με την τεχνητή νοημοσύνη επίσης. Την κλείνω την παρένθεση εδώ. Επομένως, υπάρχει πρόβλημα, παίρνονται μέτρα αντιμετώπισης του στο πλαίσιο της κεντρικοποίησης της λύσης και της κεντρικής λύσης και υποστήριξης για όλους. Αλλά ναι, όπως είπαμε και στην αρχή, δεν μπορείς να ξέρεις πού θα είναι το επόμενο χτύπημα, ούτε μπορούμε να είμαστε 100% ασφαλείς και να πούμε ότι αυτό δεν θα ξανασυμβεί. Δεν μπορεί να το πει κανείς αυτό. Ναι. Η Ελλάδα, γιατί φαντάζομαι ότι έχετε μία εικόνα, πώς έχετε εικόνα γενικά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, η Ελλάδα συμμετέχει ενεργά σε αυτή τη διαδικασία που θα καταλήγει σε αυτή την κοινή προσπάθεια. Κύριε Παπακοσταντίνου, εννοώ με αξιώσεις η χώρα μας. Θα μπορούσε κάποιος να πει, έλα τώρα η Ελλάδα, μικρή χώρα, τι μπορεί να κάνει απέναντι σε αυτά? Δεν είναι όμως έτσι. Όχι, δεν είναι έτσι. Συμμετέχουμε, έχουμε καλή ομάδα, έχουμε και τη βούληση επίσης να συμμετέχουμε και να είμαστε μέρος της λύσης. Επομένως, όχι, είμαστε στο επίκεντρο των εξελίξεων. Και οι εξελίξεις μας αφορούν άλλωστε. Είμαστε χώρα συνοριακή ούτως ή άλλως. Επομένως, όχι, έχουμε πάρει όλα τα μέτρα και συμμετέχουμε ενεργά. Δεν είναι ότι κάπου υστερούμε. Και αυτό ισχύει και στα υπόλοιπα ψηφιακά θέματα που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε. Απλά η μεγάλη διαφορά είναι με το παρελθόν ή με άλλα θέματα που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε, όχι ψηφιακών τεχνολογιών, είναι ότι πλέον το τι θα κάνει μία χώρα μόνη της έχει πολύ μικρή σημασία. Ενώ σε άλλους τομείς ενδεχομένως έχει κάποια σημασία το τι θα κάνει στην αλληλεία ή το τι θα κάνει. Δεν ξέρω, άλλους τομείς πάντως. Εδώ είναι μια κατάσταση που μας ακουμπά οριζοντίως όλους. Λιγότερο περισσότερο πάντως οριζόντια όλους. Και όλοι μαζί πρέπει να δώσουμε τη λύση, γιατί είναι κεντρική. Ναι, αυτό. Δεν μπορείς να πεις ότι εγώ θα είμαι ένας ασφαλής ψηφιακός προορισμός, ας πούμε. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα στον ψηφιακό κόσμο. Μπορεί να υπάρχει σαν αναλογικό, αλλά όχι στον ψηφιακό. Όχι στον ψηφιακό. Έχετε καθόλου υπόψη σας, μιας και το αναφέρατε κι εσείς, αναφέρθηκα κι εγώ φυσικά, εννοείται. Δεν ξέρω, ακούτε κάτι, έχετε κάτι, ένα σχόλιο, αν θέλετε να μοιραστείτε μια σκέψη μαζί μου για το τι έγινε στο FIR Αθηνών? Έτσι. Όχι, δεν έχω. Δεν θα τις απογοητεύσω, δεν έχω καθόλου άποψη. Εντάξει, απλά ρώτησα επειδή αναφερθήκαμε και επειδή... Μου φάνηκε μια περίπτωση από αυτές που ακούω εδώ και χρόνια τώρα πλέον στις χώρες της Βαλτικής και το ανέφερα, με τα κομμένα καλώδια. Μου φάνηκε τέτοια περίπτωση, αλλά όχι προς Θεού, δεν έχω κάτι να πω συγκεκριμένο πάνω σε αυτό. Μου φάνηκε τέτοια περίπτωση. Ούτως ή άλλως και εμείς όλοι ούτως ή άλλως στη χώρα είμαστε εν αναμονή και των πορισμάτων και τα λοιπά, της έρευνας που γίνεται, και ελπίζω να μάθουμε όντως τι ακριβώς συνέβη. Πώς πιστεύετε ότι θα είναι ο κόσμος μας σε ένα χρόνο από σήμερα, που με το καλό ελπίζω να ξανασυναντηθούμε? Και μιλώ και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και λίγο και σε επίπεδο βέβαια Αμερικής, η οποία προφανώς δεν συγχρονίζει τα βήματά της με την γυραιά Ήπειρο καθόλου, ίσα-ίσα θα πω εγώ. Ίσα-ίσα που μας βάζει και στο στόχαστρο, γιατί επιχειρούμε να ρυθμίσουμε 5-10 πράγματα. Ναι, ταυτόχρονα, κοιτάξτε, και στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει, δηλαδή δεν είναι μόνο η Αμερική που γκρινιάζει για τη ρύθμιση, είναι και Ευρωπαίοι που γκρινιάζουν με τη ρύθμιση, με πρώτο και σημαντικότερο και τον ίδιο τον Ντράγκη της Ευρωπαϊκής Τράπεζας, ο οποίος εδώ και ένα χρόνο ξεκίνησε μια διαδικασία με την έκθεση ανταγωνιστικότητας, αν δεν κάνω λάθος. Δεν θυμάμαι ακριβώς σωστά, ανταγωνιστικότητα. τον τίτλο. Αλλά σε σαφείς παραγράφους αυτής της έκθεσης καταφέρθηκε κατά του GDPR, κατά της νομοθεσίας, κατά του ρυθμιστικού μοντέλου της Ευρώπης, θεωρώντας
ότι δημιουργεί πρόβλημα στην αγορά. Και καλά κάνει και το θεωρεί, γιατί τραπεζίτης είναι και οικονομική Αυτή είναι η δουλειά του, Ναι. Αν την έγραφε νομικός, ναι, μπορεί να έλεγε ότι η τράπεζα έχει νομικά προβλήματα και πώς υπάρχει καν, πώς συνεχίζει να υπάρχει. Ο καθένας είναι στον τομέα του. Καλά έκανε και την έγραψε, όμως επειδή ακριβώς είναι αυτός που είναι και επειδή η τράπεζα είναι αυτή που είναι, δημιούργησε ένα κύμα αντιδράσεων και έχουμε τώρα νομοθετικές προτάσεις προς την απλούστευση της ρύθμισης, οι οποίες τώρα θα συζητώνται και ενδεχομένως, προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν πρόκειται, αλλά ενδεχομένως να έχουμε λύσεις απλούστευσης, λύσεις εντός εισαγωγικών, της ευρωπαϊκής νομοθεσίας. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι αυτό που θα επηρεάσει το πώς θα είναι η κουβέντα μας σε ένα χρόνο. Η απλούστευση αυτή, συγχωρέστε με μια διευκρινιστική ερώτηση, η απλούστευση επί το χείρο εννοείται? Ναι, εντάξει. Κοίτα, δεν είναι απλά τα πράγματα. Δηλαδή, όταν μειώνεις τη γραφειοκρατία, πράγματι μειώνεις τη γραφειοκρατία. Όμως και η γραφειοκρατία εκεί δεν είναι κάτι που δημιουργήθηκε από μόνο του για να εξυπηρετήσει τον εαυτό του. Είναι κάτι που δημιουργήθηκε για να προστατεύσει κάτι. Και αυτό ισχύει και σε ό,τι μας ενοχλεί στη δημόσια διοίκηση. Δηλαδή, δείτε το και έτσι. Ναι, κάτι μας ενοχλεί που καθυστερεί, αλλά αυτό που καθυστερεί, αυτό το φίλτρο που μπήκε εκεί για να καθυστερήσει, είναι κάτι το οποίο κάτι προστατεύει, κάτι εξυπηρετεί. Επομένως, μπορείς να βγάλεις αυτό το φίλτρο και να αφήσεις την κίνηση να συνεχίσει, αλλά αυτό που προστάτευε επίσης το βγάζει ταυτόχρονα. Δηλαδή θα πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Δεν μπορείς να βγάλεις το φίλτρο και να έχεις το ίδιο επίπεδο προστασίας. Κάνεις ένα συμβιβασμό. Στην αρχή ο συμβιβασμός ήταν υπέρ του φίλτρου προστασίας, τώρα ο συμβιβασμός είναι κατά του φίλτρου προστασίας, αλλά πρέπει να είναι ξεκάθαρο αυτό. Δεν γίνονται θαύματα. Ναι. Επομένως, ναι, όταν είναι απλούστευση, έχουμε λιγότερο. Ναι. Δηλαδή, τώρα σε άλλο πράγμα, ενώ συναφές με αυτό που είπατε περί γραφειοκρατίας, δηλαδή τα ψηφιακά εργαλεία που έχουν έρθει στη ζωή μας και απλουστεύουν την καθημερινότητά μας και τη διεκπεραίωση υποχρεώσεων, δεν έχουν αρκετά φίλτρα όπως είχαν παλιά, που έπρεπε εγώ να πάρω ένα χαρτί από εδώ, να το πάω στο διπλανό γραφείο και μετά στο απέναντι και στο κτίριο και από το κτίριο Β στο γραφείο Γ. Φυσικά και έχουν και φυσικά και όλοι μας, κάθε ένας πολίτης αυτής εδώ της χώρας έχει νιώσει τη διαφορά, αλλά χάθηκε η ανθρώπινη επαφή. Δηλαδή, ή θα μπει στο μοντέλο που εξυπηρετείται αυτοματοποιημένα, ή δεν θα μπει στο μοντέλο και δεν θα εξυπηρετηθείς. Δεν υπάρχει τρόπος πλέον να πας σε κάποιον δημόσιο υπάλληλο και να το εξηγήσεις το πρόβλημά σου και να λυθεί. Η απάντηση σε αυτό θα ήταν ότι ναι, αλλά αυτό ήταν που δημιούργησε και τα προβλήματα τα όσα. Ναι, θα μπορούσε να είναι μια απάντηση πάντως. Ναι, θα μπορούσε. Ναι. Όταν όμως βγάζουμε την ανθρώπινη επαφή, χάνουμε αυτό ακριβώς. Δηλαδή την προστασία της διαφορετικής περίπτωσης και αντιμετώπισης, γιατί, ναι, ξέρετε, η ζωή είναι πάντα, δεν είναι όλα 0-1. Οι ψηφιακές τεχνολογίες τα βλέπουν όλα 0-1 και προσπαθούν να τα καλουπώσουν ώστε να εξυπηρετηθεί η μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου και η μεγάλη πλειοψηφία των περιπτώσεων. Χάνεις όμως τις περιπτώσεις που δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν αυτόματα. Ναι. Επομένως, ναι, μεν, αλλά αυτό ναι, και υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις, το λέω, προφανώς. Και θα υπάρχουν, εκτιμάτε, κύριε Παπακοσταντίνου? Μα είναι η ζωή. Είμαστε άνθρωποι. Είναι η ζωή. Είναι απρόβλεπτη η ζωή και αυτό δεν μπορεί να μεταφραστεί ψηφιακά. Δεν μπορείς. Ξέρετε γιατί πάω να σας πω? Εγώ δεν θα μπορούσα να φανταστώ ότι μιλώντας με το λέω τώρα, με ένα ψηφιακό εργαλείο, ας το πω έτσι εγώ, ένα μοντέλο ή δεν ξέρω εγώ τι, θα μου κάνει ψυχανάλυση. Ναι, γελάτε. Φαντάζομαι, ξέρετε περιπτώσεις ανθρώπους που έχουν συνδεθεί με τέτοιο τρόπο με τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Και καλά να το κάνεις έτσι λίγο ένα βράδυ, να χαλαρώσεις, να δεις τι θα σου πει το ChatGPT, γιατί νιώθω αυτή την κατάθλιψη, τη μήνυ, τη στενοχώρια. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά πορεύονται με βάση, πώς να το πω, το τι θα τους πει το μοντέλο. Δηλαδή, το βλέπετε γύρω μας, Ναι, και είναι εντοπισμένο πρόβλημα και ναι, όχι, μιλούμε ανοιχτά γι' αυτό. Ναι. Αυτό είναι αποτέλεσμα της έλλειψης ανθρώπινης επαφής που, εντάξει, δεν ξέρω αν έχει τώρα οξυνθεί, ήταν πάντα έτσι, απλά δεν το βλέπαμε και 100 χρόνια πριν. Αλλά ναι, η υποκατάσταση του συνανθρώπου από τη μηχανή, ναι, εντάξει, είναι αναπόφευκτη. Γιατί η μηχανή είναι πάντα εκεί. Η μηχανή είναι έτοιμη να απαντήσει ό,τι και να ρωτήσεις. Και έτσι όπως είναι και φτιαγμένα σήμερα τα μοντέλα, δεν θέλουν και να σε κακοκαρδίσουν. Και αυτό είναι κάτι που το κοιτούν. Γιατί έγινε, ναι, και πάλι στην Αμερική, στην Καλιφόρνια δηλαδή που τα αναπτύσσουν, έγινε μια μελέτη ότι ίσως παρά είναι φιλικά στις απαντήσεις τους και πρέπει να λένε και κανένα όχι, πρέπει να λένε και τι είναι αυτά που λες.
πρέπει να λένε αυτό δεν να μπορώ να το απαντήσω. τσακωνόμαστε δηλαδή κιόλας, χρειάζεται που και που. Γιατί αυτοί, επειδή θέλουν χρήστες, τώρα καταλαβαίνετε, όλοι αυτοί οι 3-4 μοντέλα μεταξύ τους είναι πλήρως ανταγωνιστικά για να έχουν χρήστες και ώρες χρήσης. Οπότε άρχισαν να ανταγωνίζονται μεταξύ τους και το ποιο είναι πιο φιλικές οι απαντήσεις και πιο ελκυστικές στον ερωτώντα κάθε φορά. Και είπαμε ότι κάπου αυτό πρέπει να σταματήσει, γιατί σε παρασύρει. Και οι πιο ευάλωτοι, οι άνθρωποι που βρίσκονται σε μια δύσκολη στιγμή, παρασύρονται από ένα μοντέλο που θέλει να τους παρασύρει. Επομένως και αυτό πρέπει να σταματήσει. Όμως, ναι, αυτό που έλεγα, ότι η μηχανή είναι πάντα εκεί έτσι κι αλλιώς, έχει μια απάντηση. Και εντάξει, ακόμα και αρνητική απάντηση, αυτά τα δύο πρώτα δεν υπάρχουν στην κοινωνία μας. Δηλαδή, δεν είναι κάποιος εκεί οποιαδήποτε στιγμή για σένα. Ούτε είναι κάποιος εκεί που έχει μια απάντηση για σένα οποτεδήποτε. Ναι. Επομένως, αναπόφευκτα θα φτάναμε. Ναι. Ναι, και εκεί. Σκέφτομαι τώρα, επειδή σας έχω, ξαναλέω και το θάρρος, το λέω και στους φίλους τηλεθεατές και λέω ότι σκέφτομαι. Εντάξει, δεν χρειάζεται και για όλα να υπάρχει μια απάντηση κατευθείαν, με το μόνο που λένε και εδώ στην Κρήτη, κύριε Παπακοσταντίνου. Ναι, δίκιο έχετε, αλλά αυτοί τώρα επειδή στοχεύουν σε χρήστες θα απαντήσουν έτσι. Θα απαντήσουν. Και επειδή η πρόσβαση είναι. Εντάξει, στα ελληνικά κείμενα υπάρχει πρόβλημα εκεί και άλλη φορά να μιλήσουμε για το θέμα των γλωσσών. Βεβαίως, με χαρά, εννοείται. Αλλά τώρα επειδή έχουν πρόσβαση στα αγγλικά κείμενα και έχουν διαβάσει πλέον όλα τα κείμενα της ανθρωπότητας που είναι ψηφιοποιημένα και είναι ανοιχτά. Όχι όσα έχουν πνευματικά δικαιώματα και είναι κλειστά. Τα υπόλοιπα τα έχουν διαβάσει όλα, τα έχουν επεξεργαστεί. Επομένως, κατά πάσα πιθανότητα έχουν απάντηση σε οτιδήποτε και να ρωτήσετε. Έστω και σε ένα επιφανειακό πρώτο βαθμό, όχι την τελική οριστική καλή απάντηση, αλλά μία απάντηση την έχουν σε οτιδήποτε. Μάλιστα. Επειδή έχουν διαβάσει τα πάντα. Επειδή έχουν διαβάσει τα πάντα, σε αντίθεση με εμάς που ακόμα διαβάζουμε και δεν έχει τελειωμό, κύριε Παπακοσταντίνου. Να διαβάσουμε. Λοιπόν, μπορώ να το ρωτήσω τώρα για έναν άσχετο συγγραφέα της Αναγέννησης και θα μου πει αυτό και αυτό. Θα πρέπει να ψάχνω 5 μήνες για να βρω τι είχε γράψει και τι είχε πει ο άνθρωπος. Σωστό. Λοιπόν, ανανεώνουμε, πριν σας ευχαριστήσω και αποδεσμεύσω, θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για μια επόμενη φορά, γιατί το πεδίο είναι ανεξάντλητο. Σας ευχαριστώ θερμά που ήσασταν μαζί μου αυτό το βράδυ. Χάρηκα ιδιαιτέρως. Να έχετε μια καλή δημιουργική χρονιά, κύριε Παπακοσταντίνου. Και εσείς, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ και εσάς, κυρίες και κύριοι, που μείνατε μαζί μου μέχρι αυτήν την ώρα. Να είστε όλοι καλά. Να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο.